Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε σε μία ακόμη εκπομπή του Καριέρα από μία εκπομπή, η οποία ασχολείται με την αγορά εργασίας και αναδεικνύει τις ευκαιρίες για όσους θέλουν να εργαστούν. Να καλωσορίσω στο στούντιο του SBC, όπως πάντα, το σύμβουλο της εκπομπής μας, τον κύριο Θανάση Παπανδρόπουλο. Καλό απόγευμα, κύριε Παπανδρόπουλε. Σήμερα καλεσμένος της εκπομπής είναι ο νέος πρόεδρος της Λέσχης Επιχειρηματικότητας, ο κύριος Στέλιος Σταυρίδης. Καλό απόγευμα και σε εσάς, κύριε Σταυρίδη, και ευχαριστούμε που μας τιμήσετε με την παρουσία σας. Λοιπόν, νέος πρόεδρος της Λέσχης Επιχειρηματικότητας. Έχετε πει πολλές φορές ότι σε αυτή τη χώρα η εκάστοτε κυβέρνηση σκοτώνει την επιχειρηματικότητα, παίρνει μέτρα τα οποία δεν την βοηθούν να αναπτυχθεί. Εσείς από την νέα σας θέση, με αυτή την ιδιότητα, τι σκοπεύετε να κάνετε? Το δυστύχημα είναι ότι δεν είναι πλέον η εκάστοτε κυβέρνηση που σκοτώνει την επιχειρηματικότητα μέσα από γραφειοκρατικές διαδικασίες, μέσα από αυτό το κλίμα το εχθρικό προς την επιχειρηματικότητα. Δυστυχώς όλοι μας έχουμε καταντήσει με όλα αυτά που λέμε και κάνουμε να δημιουργούμε ένα αρνητικότατο κλίμα για την επιχειρηματικότητα. Και με δεδομένο πλέον ότι κανείς δεν μπορεί να προσβλέπει στο κράτος για να μας φέρει επενδύσεις, για να μπορέσει να απορροφήσει θέσεις εργασίας, είναι πλέον σαφέστατο ότι η μοναδική μας ελπίδα είναι ο ιδιωτικός τομέας. Είναι η ανάπτυξη επιχειρηματικότητας και μάλιστα των νέων που μπορούν να ξεκινήσουν νέες υγιείς και καινοτόμες προσπάθειες. Επομένως, είναι νομίζω χρέος όλων μας να κοιτάξουμε να δημιουργήσουμε ένα κλίμα φιλικό προς το επιχειρήν, ένα κλίμα στο οποίο θα ακούει κανείς επιχειρηματία και επιχειρηματικότητα και θα το βλέπει πάρα πολύ θετικά. Οι ενέργειες που πρέπει να κάνει η Λέσχη και θέλουμε να δρομολογήσουμε είναι πρώτον μία εκστρατεία για τη σημασία, επαναλαμβάνω, του κλίματος θετικού προς την επιχειρηματικότητα, να έρθουμε πολύ κοντά με οργανώσεις νέων οι οποίες αγωνιούν διότι αισθάνονται πολύ μόνοι και θεωρούν ότι εμείς οι παλιοί επιχειρηματίες δεν είμαστε κοντά τους ώστε να τους υποστηρίξουμε και με τεχνογνωσία, πιθανώς και με συμμετοχή στις επιχειρηματικές κινήσεις που θέλουν να κάνουν. Και νομίζω από εκεί σιγά σιγά μπορούμε να αρχίσουμε να χτίζουμε την αυριανή Ελλάδα, ξεπερνώντας ακόμα και τις δυσκολίες τις οποίες έχουμε και φαίνεται ότι είμαστε δύσκολοι στο να τις ξεπεράσουμε, για να μπορέσουμε σιγά σιγά να δούμε μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις να ανθίζουν ξανά και τα νέα παιδιά να αποκτήσουν και λίγο προοπτική Στην και παρούσα φάση όμως ελπίδα. Κάτι τέτοιο είναι εφικτό? Δηλαδή μπορούν οι επιχειρηματίες να προσλάβουν νέους για να καλύψουν τα κενά τα οποία έχουν δημιουργηθεί και έχουμε πάει σε μια σύμπτυξη των θέσεων εργασίας? Βλέπουμε ότι ένα άτομο κάνει δουλειές οι οποίες θα ήταν για 2 ή 3 άτομα στο παρελθόν, λόγω περικοπής κόστους. Δεν είναι μόνο η περικοπή κόστους. Εγώ περισσότερο αναφέρομαι σε επιχειρηματικότητα των νέων, δηλαδή σε νέες επιχειρηματικές προσπάθειες που οι ίδιοι νέοι θα δημιουργήσουν με τη βοήθειά μας. Δυστυχώς το θέμα της εργασίας και της προσφοράς θέσεων εργασίας είναι τεράστιο σήμερα στην Ελλάδα. Έχει μειωθεί ο τζίρος των επιχειρήσεων. Ο τζίρος είναι το οξυγόνο για μια επιχείρηση, γιατί φέρνει μεικτά κέρδη που μπορεί μέσα από αυτά να πληρώσεις μισθούς στους εργαζόμενους. Δυστυχώς η κάθετη πτώση του τζίρου, η κάθετη πτώση της αγοράς, όχι μόνο δεν επιτρέπει νέες προσλήψεις, αλλά καθιστά και τη συγκράτηση σημερινών θέσεων εργασίας άκρως προβληματική. Και βεβαίως οι επιχειρήσεις ή κάποιες επιχειρήσεις στην προσπάθειά τους να επιβιώσουν φορτώνουν και πολύ περισσότερα πράγματα σε έναν εργαζόμενο. Όλα αυτά λοιπόν είναι ένα σπιράλ, ένας φαύλος κύκλος προς τα κάτω που πρέπει πάση θυσία να βρούμε τρόπους σαν κοινωνία να τον ανατρέψουμε. Και αυτό είναι μια μεγάλη δυσκολία που έχουμε σήμερα. Δυστυχώς συνεχίζουμε να είμαστε αποπροσανατολισμένοι. Συνεχώς μιλάμε αρνητικά για αυτή τη ρύθμιση η οποία έγινε και η οποία αν μη τι άλλο δίνει απίστευτα πλεονεκτήματα στην Ελλάδα, αρκεί να κάτσουμε, να σκύψουμε κάτω και να αρχίσουμε να χτίζουμε. Πρέπει δηλαδή να στρέψουμε τον εαυτό μας στο αύριο, να πάψουμε να ασκούμε κριτική ο ένας τον άλλον και με πρακτικές, ουσιαστικές και άμεσα υλοποιήσιμες λύσεις να δώσουμε διέξοδο. Η αμεσότητα είναι το ζητούμενο. Κύριε Παπανδρόπουλε. Έχω να πω τα εξής. Η επιχειρηματικότητα δεν είναι μόνο οικονομικό φαινόμενο. Η επιχειρηματικότητα ξεκινάει από τη διαχείριση που κάνει ένα άτομο στον εαυτό του. Δηλαδή πώς διαχειρίζεται τον εαυτό του,
πώς διαχειρίζεται την καριέρα του, πώς βλέπει ο ίδιος το μέλλον του και πώς σκέφτεται σαν επιχειρηματίας για τον εαυτό του. Δεν είναι λοιπόν αμιγώς οικονομικό φαινόμενο. Αποτελεί λάθος να συγχέουμε την επιχειρηματικότητα μόνο με την οικονομία. Λένε μια προέκταση. Δυστυχώς στην Ελλάδα η νοοτροπία του κρατισμού προέρχεται από την σύσταση του νοελληνικού κράτους. Το νοελληνικό κράτος συστάθηκε στη βάση κρατικών αντιλήψεων. Αυτές οι κρατικιστικές αντιλήψεις, όπως γράφει και σε ένα περίφημο βιβλίο του ο καθηγητής ο Γιώργος ο Μπήτρος, έγιναν ακόμα πιο ισχυρές μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και μετά το τέλος του Εμφυλίου Πολέμου, όπου εκεί πρωτοστατούντων διαπρεπών οικονομολόγων της εποχής εκείνης, όπως ο Ξενοφών Ζολώτας, ο Άγγελος ο Αγγελόπουλος, θεμελιώθηκε ένα σοσιαλιστικό κράτος, το οποίο άφηνε στις μικρές επιχειρήσεις ορισμένα περιθώρια κινήσεων. Πλην όμως το ίδιο αυτό το κράτος καταδίωκε την επιχειρηματικότητα, διότι ήταν καχύποπτο απέναντί του. Δεν ήθελε δηλαδή να αναπτυχθεί κάποιος πάρα πολύ και δεν ήθελε να σκέφτεται και επιχειρηματικά, που σημαίνει κατά την μαρξιστική αντίληψη ότι το επικοδόμημα, δηλαδή η αντίληψη που έχουμε εμείς για το επιχειρήν, η αντίληψη που έχουμε για την ελευθερία, για τη δημοκρατία ή ακόμα και για τον τρόπο που ενεργούμε ατομικά, υπήχθηκε αυτή στο κράτος. Κατά συνέπεια ο Έλληνας, επειδή η ηγεσία του το υπαγόρευε, περίμενε ότι όλα θα έρθουν από το κράτος, στο οποίο κράτος δεν είχε εμπιστοσύνη και άρχισε λοιπόν να αναπτύσσεται η φοροδιαφυγή, άρχισε να αναπτύσσεται η απάτη, άρχισε να αναπτύσσεται η παρανομία, και η πρώτη παρανομία που έγινε στην Ελλάδα με την ανοχή των κυβερνήσεων ήταν αυτό το οικοδομικό και πολεοδομικό χάος, το οποίο κατέστρεψε οικολογικά τη χώρα, την διέλυσε τη χώρα. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτά έχουν κόστος, κυρία Ακριβού, και το κόστος καλούμεθα να το πληρώσουμε τώρα εμείς. Εμείς όμως τελειώνουμε. Θα είναι επαχθέστερο το κόστος εάν οι νέες γενιές δεν συνειδητοποιήσουν ποιοι τους κοροϊδεύουν και γιατί τους κοροϊδεύουν, και πέσουν στην παγίδα που έπεσαν οι γενιές του παρελθόντος, όπως η δική μου, του κυρίου Σταυρίδη και θα πούμε και μετά το 60. Έχετε δίκιο. Εάν μπορώ να σχολιάσω και να υπερθεματίσω σε δύο πράγματα, είναι πραγματικά, αν κανείς το αναλογιστεί, είναι παρανοϊκό να έχεις έναν πολίτη που ζει μέσα σε ένα κράτος, άρα ο ένας εξαρτάται απόλυτα από τον άλλον, και ο πολίτης να μην έχει την παραμικρή εμπιστοσύνη στο κράτος και το κράτος να μην έχει την παραμικρή εμπιστοσύνη προς τον πολίτη. Και ο ένας να συμπεριφέρεται απέναντι στον άλλον σαν δύο απατεώνες. Δηλαδή είναι ασύλληπτο αυτό το πράγμα που συμβαίνει και γι' αυτό δεν φτάσαμε τυχαία ως εδώ. Συναντώ κόσμο πολύ στον δρόμο και λένε πολλοί τίποτα δεν είναι τυχαίο. Ασφαλώς και τίποτα. Αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο, θέλω πάλι να υπερθεματίσω, γιατί το βλέπω μέσα από την πράξη, μέσα από την επιχείρησή μου, μέσα από τα νέα παιδιά. Εάν δεν αναδείξει ο καθένας από εμάς στη ζωή του, στην καθημερινότητά του, τον επιχειρηματία, που σημαίνει τι? Να καταλαβαίνεις η πράξη σου, οι αμέλειές σου, η αδράνειά σου, τι επιπτώσεις, οι αποφάσεις σου, τι επιπτώσεις έχουν επιχειρηματικά, οικονομικά. Λοιπόν, αν δεν αναδείξει ο καθένας τον επιχειρηματία από μέσα του, τον ηγέτη από μέσα του και κυρίως τον δημιουργό από μέσα του, αυτή η χώρα θα πεθάνει. Μαθηματικά. Και είμαστε δε ένας λαός που αυτά τα τρία μπορούμε να τα έχουμε στο DNA μας. Απλά, πάρα πολύ ωραία, ο κύριος Παπανδρόπουλος μας εξήγησε πώς το κράτος συστηματικά αυτά τα έθαψε πολύ βαθιά μέσα. Ήταν η νοοτροπία που πέρασε από γενιές σε γενιές. Να σας πω, κυρία Ακριβού, κάτι πάρα πολύ απλό. Ένας κριτικός, νέος κριτικός, ο οποίος ασχολείται με τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, αποφάσισε δικαίως να πουλήσει επώνυμο λάδι στο εξωτερικό. Άρχισε λοιπόν να δημιουργεί μια πολύ ελκυστική συσκευασία. Ο Γιώργος ο Κολιόπουλος. Και έφτασε
να τοποθετήσει το προϊόν του μέσω ηλεκτρονικού εμπορίου, να το τοποθετήσει στο Harrods, στο πιο, ας το πούμε, πολυτελές και διάσημο κατάστημα της Ευρώπης, το Λονδίνο, με αποτέλεσμα να πουλάει το λίτρο σε μικρές συσκευασίες, αλλά η τιμή του λίτρου είναι 82 ευρώ. Τη στιγμή που εμείς πουλάμε ελληνικό λάδι χίδιν στην Ιταλία 0,80 λεπτά. Είναι το θέμα του marketing στη μέση, Ναι. που λέγαμε και την προηγούμενη φορά. Είναι λοιπόν 100 φορές επάνω. Και με απίστευτη δημιουργία προστιθέμενης αξίας και με απίστευτη δημιουργία ελληνικής εικόνας, διότι αυτό το λάδι συνδυάζεται και συνδέεται με την ελληνική εικόνα. Λοιπόν, σας πληροφορώ ότι ο άνθρωπος αυτός, για να μπορέσει να ασκήσει την οικονομική του δραστηριότητα, παρά τις πομφόλιγες που μας λένε εδώ οι κυβερνώντες, χρειάστηκε 8,5 μήνες. Και το πρόβλημά του ήταν πώς θα τρυπάνε τιμολόγια, διότι ηλεκτρονικά δεν υπάρχει δυνατότητα να τρυπάς τιμολόγια. Λοιπόν, όταν σε μια χώρα έχουμε καταντήσει να σκεφτόμαστε ότι χάνουμε εκατομμύρια ευρώ γιατί δεν μπορεί κάποιος να τρυπήσει τιμολόγια και πρέπει να βρούμε τρόπο πώς θα τα τρυπήσει, από εκεί και πέρα νομίζω ότι το μέλλον είναι και προβλέψιμο. Και οι ανόητοι αυτοί που βγάλαν αυτό το σύστημα δεν ξέρουν ότι μπορείς να πας, να λαδώσεις και να τρυπήσεις ό,τι τιμολόγια θέλεις, παλιότερα τουλάχιστον, και όποτε θέλεις. Δηλαδή, τουλάχιστον το λάδι το είχε έτοιμο για να λαδώσει. Έτσι. Πάντως, κύριε Παπανδρόπουλε, να συμπληρώσω, πρόσφατα διάβαζα ότι ο μεγαλύτερος εξαγωγέας καλλυντικών της Αυστραλίας είναι και αυτός Έλληνας. Έχει την εταιρεία Aesop, από το ελληνικό Aesopos. Μάλιστα, όπου εδώ και 20 χρόνια δραστηριοποιείται στην Αυστραλία και είναι ο μεγαλύτερος εξαγωγέας της Αυστραλίας. Εντάξει. Και η Ελλάδα... είχαν κάνει αφιέρωμα τα ξένα μέσα ενημέρωση. Νομίζω ο κύριος Παφίτης είναι ο ιδιοκτήτης και είναι πολύ σημαντικό. Έτσι, να το αναφέρουμε ότι η επιχειρηματικότητα... Υπάρχουν και στην Ελβετία, υπάρχουν Έλληνες που έχουν πετύχει και σε όλα τα μήκη και τα πλάτη, διότι μπορούν και αναπτύσσονται σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι θεσμικά σταθερό. Εδώ έχουμε μια αποθεσμοποιημένη κοινωνία, κύριε Ακριβού. Γι' αυτό έχουμε παραοικονομία, παραπαιδεία, παραποδόσφαιρο, παραστοιχήματα, παραηγεία, φροντιστήρια, παραεκπαίδευση. Όλα είναι παρά. Γιατί? Διότι δεν υπάρχουν θεσμοί, απλούστατα. Δυστυχώς. Αλλά όλα αυτά βέβαια μπορούν να ανατραπούν. Για να ανατραπούν χρειάζεται να το πιστέψουμε. Χρειάζεται να πιστέψουμε ότι το χτες πρέπει να πεθάνει, πρέπει να το σκοτώσουμε το χτες, σήμερα, εδώ και τώρα, διότι δεν μπορεί να αναγεννηθείς εάν ζει μέσα σου το σάπιο. Η χθεσινή συνταγή επιτυχίας, δίθεν επιτυχίας, είναι συνταγή ολέθρου για αύριο. Αυτά λοιπόν είναι πάρα πολύ εύκολα να τα αλλάξεις. Πάρα πολύ εύκολα. Εγώ φέρνω παράδειγμα τους γονείς μου. Όταν φεύγαν αυτοί οι μικρά παιδάκια και οι παππούδες από τη Σμύρνη, που ήταν εύποροι, την ώρα που μπήκανε στη βάρκα, στο καΐκι τέλος πάντων, και καιγότανε η Σμύρνη πίσω τους, το σπίτι τους, η περιουσία τους, και σφαζόντουσαν τα αδέρφια τους, ξέρανε ότι δεν είχαν τίποτα. Με μιας βρεθήκανε στο μηδέν και ξαναχτίσανε, ξαναδημιουργήσανε. Ζήσανε ευτυχισμένη ζωή. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε κι εμείς. Αλλά όχι βέβαια με ψιμπυρώντας, δεν γίνεται. Σίγουρα. Λοιπόν, στο σημείο αυτό θα βάλουμε μία άνω τελεία, καθώς θα πρέπει να περάσουμε στο πρώτο διαφημιστικό μας διάλειμμα και σε πολύ λίγα λεπτά θα είμαστε και πάλι μαζί με τον κύριο Σταυρίδη στο στούντιο.